Από την καταστροφή των Σοδόμων και των Γομόρων σώθηκαν μόνο ο Λώτ και οι δύο κόρες του, οι οποίες με πρόφαση τη διαιώνιση του ανθρώπινου είδους μέθησαν τον πατέρα τους και συνευρέθηκαν μαζί του. Όταν ο Λώτ κατάλαβε τι είχε συμβεί, πήγε στο θείο του τον Αβραάμ, ζητώντας του συγχώρεση για το αμάρτημα που είχε διαπράξει. Ο Αβραάμ τότε του έδωσε 3 ραβδιά που του είχαν αφήσει οι 3 άγγελοι, τους οποίους είχε φιλοξενήσει. Του είπε να τα φυτέψει και να τα ποτίζει, φέρνοντας νερό από τον Ιορδάνη ποταμό. Αν κατά τη διαδρομή έβρισκε κάποιον που του ζητούσε νερό, να του δώσει και το υπόλοιπο να το χύσει. Του εξήγησε όμως ότι αν τα 3 ραβδιά ανθίσουν, τότε ο Θεός θα τον έχει συγχωρέσει. Ο Λώτ φύτεψε τα 3 ραβδιά και κουβαλούσε νερό για 30 ολόκληρα χρόνια. Ελάχιστες φορές όμως κατάφερε να τα ποτίσει, γιατί ο διάβολος έπαιρνε τη μορφή ανθρώπου και του ζητούσε νερό. Τελικά τα ραβδιά άνθησαν ως πεύκο, κέδρος και κυπαρίσι σε ένα και μοναδικό δένδρο. Όταν ο Σολομώντας έκτιζε το ναό, έκοψε το τρισύνθετο δένδρο για να το χρησιμοποιήσει στην κατασκευή της στέγης του. Οι εργάτες όμως, ενώ το έκοβαν στις διαστάσεις που ήθελαν και το ανέβαζαν στη στέγη, στη συνέχεια το έβρισκαν κοντό. Επειδή αυτό συνέβη πολλές φορές, το ονόμασαν καταραμένο ξύλο και ο Σολομώντας έδωσε την εντολή να τοποθετηθεί στην κεντρική είσοδο, ώστε όλοι όσοι έμπαιναν στο ναό να το πατούν και να το ατιμάζουν. Όταν ήλθε η ώρα να θανατώσουν τον Χριστό, οι Εβραίοι πήραν αυτό το καταραμένο ξύλο και κατασκεύασαν το σταυρό του Χριστού, ώστε σταυρώνοντάς τον σ' αυτό με τις αυξομοιώσεις του μήκους να γίνεται πιο επώδυνο το μαρτύριο του Κυρίου. Τελικά αυτό το καταραμένο ξύλο έγινε το ξύλο της ζωής, όπου ο Κύριος έχισε το αίμα του και κατήργησε το θάνατο.
την κληρονομία σου, είπας της βασιλέση κατά βαρβάρων δολούμενος, έτωσον φυλάτων, δια του σταυρού σου πολύτερον. Εγώ σήμερα και γενικά
του Αρχιεπισκόπου Αθηνών και πάσης Ελλάδος και Προέδρου αυτής, των αδελφών και συλλειτουργών ημών πρεσβυτέρων και διαπών και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών και του φιλοχρήστου στρατού, των ενωρητών, επιτρόπων, συνδρομητών, αφιερωτών και ευλαβών προσκυνητών του Αγίου Ναού, των κοπιόντων, των ψαλόντων και των εργαζομένων εν αυτών, των ενασθενείας κατακειμένων αδελφών ημών, των ενθλίψες και δεινές περιστάσεις συνόντων, των μεμνημένων των περίτων, των ενθολάσει και έδι καλώς πλεόντων, των προσενεγκάνων και διούς προσήγαγων τα τίμια δωρατά. Πάντων ημών των προσελθόντων και εν ευλαβία και καταλήξη συμμετεχόντων εις την τέλεσεν της Θείας και ανεμάντου μυσταγωγίας τάφης και των διευλόγους αιτίας απολυφθέντων αυτής και όλα τα ονόματα ευνίστημε εν τη ιερά προθέση ζών των αδελφών ημών και ο νέκαστος κατά διάνοια μνημονέου. Μνηστήρι Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία του πάντοτε νίκαιη και εις τους αιώνας των αιώνων. Είναι πίτσα.
τον κόσμο το Μέγα